Καλημέρα παιδιά σε όλους, καλή χρονιά. Σήμερα έτσι χειμωνιάτικος πως είναι ο καιρός, αποφάσισα να κάνω μια μικρή εξόρμηση κοντά στην Αθήνα, περίπου μια ώρα έξω από την Αθήνα. Σκέφτηκα σήμερα να πάω στην Πάρνηθα να κάνω μια βόλτα, να δούμε λίγο το καταφύγιο Μπάφη, να πάρουμε το τελεφερίκ, να δούμε λίγο το τοπίο, να κάνουμε μια στάση στο σανατόριο, να πούμε μερικά πράγματα. Οπότε σήμερα που δεν είχα κάτι να κάνω το πρωί, αποφάσισα έτσι να κάνω αυτή τη μικρή την εκδρομή. Έχω πάρει το καφεδάκι μου το ζεστό, έχω πάρει το κουλουράκι μου το αχνιστό εδώ δίπλα από το φούρνο της γειτονιάς και φεύγω για Πάρνηθα. Τώρα παιδιά έχουμε πάρει και την τελευταία την ανηφορίτσα και σε 5 λεπτά φτάνουμε στο τελεφερίκ. Τώρα από εδώ και πέρα είναι η διαδρομή αρχίζει και γίνεται πιο όμορφη. Τώρα αυτή η ανηφόρα εδώ, αυτή η περιοχή, αυτός ο δρόμος είναι όλο με διάφορους χώρους εκδηλώσεων για γάμους, βαφτίσια. Και εννοείται ότι έχει και πάρα πολύ ωραίο φαγητό. Δυστυχώς δεν θα μπορέσω να πάρω το τελεφερίκι γιατί είναι σε συντήρηση από ό,τι μου είπε εδώ το προσωπικό. Οπότε θα πάμε με το αμάξι επάνω. Δεν πειράζει, είναι εξίσου ωραία η διαδρομή. Οπότε τα λέμε σε λίγη ώρα επάνω. Έκανα μια στάση εδώ σε αυτό το σημείο, σε μια στροφή πάνω στο δρόμο, για να σας δείξω την καταπληκτική θέα που βλέπω αυτή τη στιγμή. Ευθεία φαίνεται η θάλασσα, φαίνεται ακόμη μέχρι και το γήπεδο της Νέας Φιλαδέλφειας. Καταπληκτική θέα παιδιά, καταπληκτική. Δείτε κι εσείς.
Λοιπόν παιδιά, αυτή τη στιγμή βρίσκομαι ακριβώς έξω από το σανατόριο της Πάρνηθας, το οποίο στις αρχές του προηγούμενου αιώνα, περίπου στο 1914, έφτασε σε αυτό ακριβώς εδώ το σημείο μέσω μιας δωρεάς που έκανε η Μονή Πετράκη στο νοσοκομείο Ευαγγελισμός. Οπότε ήρθαν ακριβώς σε αυτήν εδώ την τοποθεσία και χτίσαν το συγκεκριμένο σανατόριο με σκοπό να γιατρευτεί τότε ο κόσμος που αρρώστηνε από τη φυματίωση. Τότε η φυματίωση ήταν στα πολύ πάνω της, στις αρχές του αιώνα. Όσο και να μην θέλω να πιστέψω κάποια πράγματα που έχω ακούσει για το συγκεκριμένο το μέρος, η αλήθεια είναι ότι βλέποντας ένα τέτοιο κτίριο και με τη σκέψη ότι πάρα πολλοί κόσμος έχει έρθει εδώ και έχει γιατρευτεί ή έχει πεθάνει, σε πιάνει όντως ένα περίεργο συναίσθημα. Είναι πάρα πολύ έντονο το συναίσθημα της απομόνωσης εδώ πέρα σε αυτό το χώρο. Με την ανακάλυψη της πενικυλίνης τη δεκαετία του 40 άρχισε σιγά σιγά να παρακμάζει. Όλα τα σανατόρια παγκοσμίως άρχισαν να παρακμάζουν με την ανακάλυψη της πενικυλίνης, γιατί η φυματίωση άρχισε σιγά σιγά να φεύγει. Οπότε τη δεκαετία του 1965, την δεκαετία του 1960 περνάει στα χέρια του Ελληνικού Οργανισμού Τουρισμού, του ΕΟΤ, και γίνεται ξενοδοχείο Ξενία και ταυτόχρονα λειτουργεί και σαν σχολή τουριστικών σπουδών. Αυτό λειτουργήσε μέχρι το 1985, που από εκεί και έπειτα το κτίριο παράκμασε και με το μεγάλο σεισμό της Αθήνας του 1999 κρίθηκε ακατάλληλο για επίσκεψη. Πρέπει να πούμε ότι σε αυτό εδώ το κτίριο νοσηλεύτηκε και ο ποιητής ο Γιάννης ο Ρίτσος τον Οκτώβριο του 37 μέχρι το 38 νομίζω, αν δεν είμαι σίγουρος, εκείνη τη δεκαετία του 30, ο οποίος αρρώστησε και αυτός από φυματίωση και έγραψε ένα από τα πιο γνωστά του έργα εδώ σε αυτό το κτίριο, την Νεαρινή Συμφωνία. Τώρα πάμε απέναντι σε έναν άλλο χώρο που βρίσκεται ακριβώς απέναντι από το σανατόριο. Είναι ένα μέρος που ένας γλύπτης, αν θυμάμαι καλά λέγεται Σπυρίδων Πασιώτης, το 2012 βρήκε διάφορους κορμούς δέντρων και έφτιαξε έτσι ένα μνημείο αφιερωμένο σε αυτούς τους ανθρώπους που έρχονταν σε αυτό εδώ το μέρος για να αναπνεύσουν τον καθαρό αέρα, αλλά και για την μεγάλη πυρκαγιά τότε που έπιασε εδώ στην Πάρνηθα, εκείνη τη μεγάλη πυρκαγιά του 2007 που καταστράφηκαν πάρα πολλές χιλιάδες στρέμματα. Αυτό εδώ είναι το μέρος. Λοιπόν, φεύγουμε από αυτό εδώ το σημείο και πάμε τώρα στο καταφύγιο Μπάφη να πιούμε ζεστό καφεδάκι. Έχει αρχίσει να βρέχει σιγά σιγά. Είδαμε και ένα πάρα πολύ όμορφο ουράνιο τόξο και σε λίγο φτάνουμε στο καταφύγιο Μπάφη. Γενικά ο καιρός είναι αρκετά άστατος, αλλά είναι ό,τι πρέπει για το σημερινό το επεισόδιο.
Λοιπόν, μόλις φτάσαμε. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία διαδρομή μέσα σε αυτό το μιχλώδες τοπίο. Τώρα όμως πάμε να πιούμε ζεστό καφεδάκι. Λοιπόν, έχει λίγο περπατηματάκι τώρα, αλλά είναι μια πάρα πολύ ωραία διαδρομή. Ρίχνει για αυτή την ωραία τη βροχούλα εδώ μέσα στο δάσος. Και σε λίγο θα φτάσουμε στο καταφύγιο Μπάφι, όπου έρχεται πάρα πολλοί κόσμος για να πιει τον καφέ του, να φάει, ακόμη και να διανυκτερεύσει. Λοιπόν, ήπιαμε το καφεδάκι μας, άκρος χειμωνιάτικος καιρός, με άλλο καιρό φύγαμε από την Αθήνα, άλλο καιρό συναντάμε εδώ, αλλά αυτά είναι τα ωραία του χειμώνα και του βουνού. Λοιπόν, τώρα πάμε στο επόμενο καταφύγιο, στο Φλαμπούρι. Εδώ είχα ξανάρθει. Στο Φλαμπούρι όμως δεν έχω πάει ποτέ, είναι η πρώτη φορά που θα πάω τώρα και ελπίζω να έχει κάτι καλό για να φάμε. Αχ, τι ωραία. Έβγαλε και κρύο. Λοιπόν, φύγαμε για Φλαμπούρι. Είναι χωματόδρομος. Η διαδρομή βέβαια είναι καταπληκτική, είναι μέσα στο δάσος, είναι λίγο σαν thriller. Και μια που μιλάμε για thriller, υπάρχει ένας μύθος σχετικά με αυτή τη διαδρομή τώρα που κάνουμε. Την περίοδο που λειτουργούσε το σανατόριο της Πάρνηθας, νοσηλευόταν ένα κοριτσάκι. Όμως είχε αρρωστήσει τόσο πολύ που δεν μπορούσε να πιει ούτε μία στάλα νερό. Ζήτησε λοιπόν ένα βράδυ από έναν νοσοκόμο να τη φέρει εδώ σε μια πηγή που ονομάζεται πηγή της Κυράς, η οποία βρίσκεται στο καταφύγιο Φλαμπούρι. Ζήτησε λοιπόν από τον νοσοκόμο να τη φέρει σε αυτό το μέρος για να μπορέσει να πιει νερό. Όμως στη διάρκεια της διαδρομής το κοριτσάκι αυτό ξεψύχησε και υπάρχουν κάποιοι που λένε και υποστηρίζουν ότι πολλές φορές κυκλοφορεί εδώ, σε αυτόν εδώ το δρόμο, με άσπρα λευκά ρούχα. Δεν ξέρω κατά πόσο ισχύουν αυτοί οι θρύλοι, αλλά και μόνο που το σκέφτεσαι σε πιάνει ένα ρίγος. Λοιπόν, φτάσαμε. Νομίζω εδώ μπορούμε να παρκάρουμε. Λοιπόν, παρήγγειλα να φάω φασολάδα ζεστή.
με ψωμί. Παιδιά, το φαγητό ήταν καταπληκτικό, η φασολάδα ήταν τρομερή, ζεστή, πάρα πολύ αχνιστή, βούτυξα και το ψωμάκι μου μέσα. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία εξόρμηση, είναι πάρα πολύ ωραίο που η Αθήνα έχει τέτοια μέρη κοντά της. Ελπίζω να ταξιδέψατε κι εσείς μαζί μου. Ο καιρός εξακολουθεί να είναι βροχερός. Τώρα άρχισε να φυσάει κιόλας, δυστυχώς δεν μπορώ να πετάξω τον drone εδώ τώρα που είμαι. Όπως και να έχει, εγώ πέρασα πάρα πολύ όμορφα. Να έχετε και πάλι μια καλή και όμορφη χρονιά. Ευτυχισμένο το καινούριο έτος, το 2024. Και θα τα ξαναπούμε πολύ σύντομα. Σας χαιρετώ όλους, να είστε όλοι καλά. Πολλά φιλιά.